Ορίστε, κύριε Πρόεδρε. Είμαι εξ εκείνων που έχω επανειλημμένως, κύριε Πρόεδρε, αποδείξει ότι σέβομαι τον χρόνο. Αν και τα 4 λεπτά βέβαια είναι βέβαιο ότι δεν αρκούν για να πω ορισμένα πράγματα τα οποία θεωρώ ουσιώδη. Άκουσα προηγουμένως τον πρόεδρο κύριο Κακλαμάνη, ο οποίος χρησιμοποίησε 2 όρους. Ο ένας όρος ήταν θέατρο και ο άλλος τεχνητή πόλωση. Θα με βρει ο κύριος Κακλαμάνης, ο κύριος πρόεδρος, θα με βρει απολύτως σύμφωνο. Εδώ παριστάμεθα μάρτυρες πράγματι δημιουργίας τεχνητής εντάσεως και οπωσδήποτε θέατρου. Κώδικας μεταναστεύσεως και κοινωνικής ένταξης. Για μας είναι κώδικας αλλοιώσεως του πληθυσμού και κοινωνικής αποσάθρωσης. Ως προπαρασκευαστική ενέργεια γενοκτονίας. Αντί μείζων αντιπολίτευσης να άγει χάριτας προς εμάς, διότι με το νομοσχέδιο αυτό δεν κάνετε τίποτα άλλο παρά προπαρασκευαστικές ενέργειες προκειμένου να φτάσουμε στο τελικό στάδιο που επιθυμούν αυτοί οι οποίοι θέλουν να μας αφανίσουν και βιολογικώς. Εν τούτης όλοι ενενοί στόματι εναντιώθησαν στην κυβέρνηση, ενώ θα έπρεπε να άγουν χάριτας, και το τονίζω αυτό. Έχουμε ανάγκη κοινωνικής ένταξης των εισβολέων Αφροασιατών και άλλων αλλοφύλων την ώρα που αναγκάζεται η νεολαία μας να εκπατρίζεται και το δημογραφικό ως σημέρε διωγγούται. Οι δε αλλόφυλοι γενοβολούν αδιακόπως. Αυτές τις 2 παραμέτρους τις έχουμε συγκρίνει και τις έχουμε ζυγίσει στη ζυγαριά υπάρξεως της πατρίδος μας. Ή μήπως έγινε ξαφνικά η Ελλάδα βιομηχανικός κολοσσός? Κύριε Πρόεδρε, συγγνώμη και παρακαλώ για το χρόνο μου. Τα όσα τώρα λέγω και τα λίγα ελάχιστα που θα πω δεν τα απευθύνω εδώ, τα απευθύνω στον ελληνικό λαό, γιατί ξέρω ότι ομιλώ σε ότα μη ακουόντων και ότα εκείνων οι οποίοι απαγορεύουν να έχουμε ελευθέρα έκφραση, απαγορεύουν να πιστεύουμε ό,τι θέλουμε, μόνο ό,τι πιστεύουν αυτοί και ό,τι επιθυμούν και επιβάλλουν. Περαιτέρω θέλω να πω το εξής, ότι τις προάλλες ο Πρωθυπουργός Νετανιάχου, αναφερόμενος στους Αιθίωπες και σε άλλους Αφρικανούς οι οποίοι εισέρευσαν στο κράτος του Ισραήλ, είπε τα εξής: γιατί συνήθως αναφερόμεθα όλοι στην Ευρώπη. Η Ολλανδία κάνει αυτό, η Γαλλία αυτό, η Ισπανία αυτό, η Ιταλία αυτό και ούτω καθεξής. Δεν είπε κανείς τι κάνει το Ισραήλ και είπε λοιπόν ο Νετανιάχου: δεν θα επιτρέψω να διαραγεί η κοινωνική συνοχή και να προκληθεί πληθυσμιακή αλλίωση στο έθνος του Ισραήλ. Γιατί λοιπόν δεν αναφέρθησαν στο πρόσωπο του Νετανιάχου όταν έκανε τέτοια δήλωση, την οποία αν την έκανα εγώ, αν την έκανε οποιοσδήποτε άλλος κυβερνήτης Έλλην, θα τον έλεγαν ρατσιστή. Ήδη έχει αρχίσει η κατασκευή χιλιόμετρων σειρματοπλέγματος στην έρημο της Νεγκέβ, προκειμένου εκεί να περιοριστούν όσοι εκ της Αφρικής επιχειρούν να εισρέψουν στο κράτος του Ισραήλ. Αντιθέτως, την έλλειψη αυτοσεβασμού και αξιοπρεπίας ήδη την έχω δει. Κύριε συνάδελφε, παρακαλώ πάρα πολύ, παρακαλώ, ηρεμία, ήσυχα. Αντιθέτως, οι κύριοι αυτοί για τα άλλα έθνη εισηγούνται στις κυβερνήσεις και στους πολιτικούς τους οποίους έχουν στο χέρι, και είναι γνωστό αυτό, εισηγούνται και επιβάλλουν νόμους για ξύλωμα των συνόρων με στόχο την πληθυσμιακή αλλίωση, με στόχο την απεθνοποίηση, τη σταδιακή γενοκτονία και μετατροπή της Ευρώπης σε ήπειρο μηγάδων. Ακούστε τι είπε ο γνωστός και περιβόητος Χάρις, David Χάρις. Είπε ότι επιθυμούμε, και μάλιστα το δήλωσε με θράσος, να δημιουργεί ένας λαός της Ευρώπης όπως οι αρχαίοι Αιγύπτιοι. Ακούτε, αυτά δεν είναι παραμύθια, δεν τα παγώ, τα είπε ο David Χάρις. Λοιπόν, όσον αφορά τον κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Βορίδη, να μην ξεχνάει ότι ήδη
τι έχει κάνει πραγματείας όσον αφορά το εθνικό κράτος. Να μην το αναφέρω διότι δεν έχω χρόνο, ότι αυτές οι πραγματείες, αυτές λείπει από την αίθουσα, αυτές οι πραγματείες υμνούν το εθνικό κράτος. Και έρχεται εδώ τώρα να ψηφίσει και να εισηγηθεί σε εντορία τη φωνή και με χυμαρόδι λόγο τι προπαρασκευαστικάς ενεργείας γενοκτονίας των Ελλήνων. Περαιτέρω είναι κάτι σημαντικό, κύριε Πρόεδρε, ότι μίλησα για 500.000 μετανάστες νομίμους. Ξεχνάμε τις 96.000 άδειες που εκλάψαν από το Υπουργείο Εσωτερικών. Ξεχνάμε το ότι είχε στηθεί φάμπρικα ήδη εκδόσεως πλαστών αδειών. Δεκάδων επί δεκάδων πλαστών αδειών. Λοιπόν, αυτοί είναι νόμιμοι. Ωραία. Να μου πει για τους λεγόμενους παράνομους πόσοι είναι που υπερβαίνουν τα 2 εκατομμύρια. Να μας πείτε και το ΣΥΡΙΖΑ τι θα κάνει με αυτούς. Ήδη το είπε. Θέλει να εξοντώσει τη φυλή μας. Λοιπόν, να ξέρει, η ελληνική φυλή δεν εξοντώνεται. Να έρθει εδώ το Ισλάμ με τη Σαρία και τη Τζιχάντ να φωτιστεί από το φως του ελληνικού πολιτισμού. Μα είναι δυνατόν ποτέ αυτό? Τα δύο πράγματα αυτά. Κύριε Αρβανίτη, παρακαλώ.